Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίζετε, ούτως ώστε να μπορείτε να συνοδέψετε ένα χασαποσέρβικο. Τι εννοώ να συνοδέψετε? Να πάρετε στην ουσία το ρόλο της κιθάρας όταν κάποιος άλλος μουσικός παίζει το μέρος του ή όταν θέλετε να τραγουδήσετε. Λοιπόν, το χασαποσέρβικο είναι πολύ γνωστός ρυθμός. Επίσης πολλά κομμάτια και στο χασαποσέρβικο είναι γνωστά και είναι και ίσως από τους πιο καλούς ρυθμούς για να κάνουν κέφι, έτσι να χορέψει ο κόσμος. Το χασαποσέρβικο λοιπόν είναι 2 τέταρτα, μετρείται σε 2 τέταρτα, όπως ακριβώς και το χασάπικο. Ποια είναι η διαφορά τώρα του χασαποσέρβικου με το χασάπικο? Το χασαποσέρβικο δεν έχει την εξεζητημένη μορφή που δείξαμε στο προηγούμενο με τα αρπέζ, έχει μόνο την πρώτη μορφή, είναι δηλαδή σαν να παίζεις το ίδιο πράγμα αλλά σε πολύ πιο γρήγορη ταχύτητα. Δηλαδή, να το θυμίσουμε, η δουλειά όλη γίνεται στο δεξί χέρι, στη ρε μινόρε, θα παίξουμε το 1 του μέτρου με την πένα κάτω και μόνο την νότα ρε, που είναι η θεμέλιος, 1, 2, όλες τις χορδές επάνω στη ρε μινόρε. Και μετά, επειδή είπαμε ότι τόσο το χασάπικο όσο και το χασαποσέρβικο είναι ρυθμοί οι οποίοι ο κύκλος τους είναι ανά 2 μέτρα και όχι ανά 1, θα πρέπει στο δεύτερο μέτρο να παίξουμε την πέμπτη της συγχορδίας με την πένα κάτω. Δηλαδή, στο δεύτερο μέτρο 1, 2. Άρα έχουμε πρώτο μέτρο ρε, όλες, δεύτερο μέτρο λα, όλες. Αυτό λοιπόν όταν το παίζουμε αργά την ώρα που μελετάμε θα ακούγεται σαν χασάπικο. Ακούγεται αυτό, σαν γρήγορο χασάπικο. Αυτό είναι καλό γιατί όταν κάνουμε προπόνηση για το χασάπικο προπονούμε ταυτόχρονα και το χασαποσέρβικο. Τώρα, όταν αποκτήσουμε ευχέρεια και ρυθμικότητα, μπορούμε να επιταχύνουμε και να παίξουμε κανονικά ένα χασαποσέρβικο. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα με μερικά μέτρα που θα βάλω στη σειρά και θα αλλάξω και κάποια κόρδα. Πάμε να το ακούσουμε. Κάπως έτσι. Αυτό είναι ένα αργό χασαποσέρβικο. Φυσικά υπάρχουν χασαποσέρβικα και αργά, τα οποία συνήθιζαν να είναι τα ρεμπέτικα. Τα ρεμπέτικα σέρβικα είναι πιο αργά, ενώ τα σύγχρονα χασαποσέρβικα είναι πιο γρήγορα. Φυσικά το χασαποσέρβικο μπορεί να το ακούσετε και σκέτο σαν σέρβικο, κυκλοφορεί πολύ στα παντάρια των λαϊκών μουσικών να λέγεται σέρβικο. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.